είναι του 5ου αιώνα αυτή. Που ο Άγιος Σάββας έζησε τον 7ο αιώνα στα Ιεροσόλυμα. Αλλά αυτή είναι του 5ου αιώνα από Ελεφαντοστούν. Και υπήρχε και μια προφητεία ότι θα έρθει κάποιο βασιλόπεδο να την προσκυνήσει. Ναι. Ονόματι Σάββας είναι ονόματος και θα πέσει. Όπως και έγινε. 3 φορές. Επαληθεύτηκε 3 φορές το 12ο αιώνα η προφητεία. Από τον 7ο αιώνα που έζησε ο Άγιος Σάββας το 12ο αιώνα. Όταν την πήρε από τα Ιεροσόλυμα, από το Τολωνίο δεν την άφησαν να την βάλουν μέσα. Μάλιστα. Την γυρίσανε πίσω. Μετά όμως έφτασε ο Άγιος Σάββας εδώ, ήρθε άγγελος Κυρίου, την έφερε. Μάλιστα. Μόνη τη. Ήρθε άγγελος Κυρίου, την έφερε εδώ. Στο Τολωνίο τη γυρίσανε πίσω. Έτσι γράφουν. Και ήρθε κατά θαυματουργικό τρόπο δηλαδή. Ναι. Και ποιον Άγιο γιορτάζει η Εκκλησία σας? Είναι η Μεταμορφώσεως. Μεταμορφώσεως είναι και του Αγίου Σάββα. Λεγόταν Μεταμόρφωση το κυρία, αλλά με την Πατερίτσα μετά μετανομάστηκε Πατερίτσα. και Πατερίτσα. 1600 χρόνια. Αυτή η Πατερίτσα, 1600 χρόνια. Ναι. Από τον 5ο αιώνα, δεν σου λέω. Αυτά τι είναι? Αυτά είναι από το... Πώς είναι? Ελεφαντοστούν είπαμε. Ναι. Από Ελεφαντοστούν.